σε όλους. Του on Steroids. Είμαι ο Δημήτρης και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αυτό το βίντεο είναι πιο πολύ σαν εισαγωγικό, ώστε να γνωρίσετε εμένα και το αμάξι μου. Το αμάξι μου είναι ένα Hyundai Atos Prime το 2001 και κυβικά. Έχω κάνει διάφορες ψιλομετατρόπες πάνω του. Τώρα θα ακολουθήσουν και άλλες μετατροπές που σκέφτομαι να κάνω. Σε αυτό το ταξίδι λοιπόν θα σας πάρω μαζί μου. Έχω κάνει ήδη αρκετά πάνω στο αμάξι. Έχω βάλει κάποια πράγματα, έχω τροποποιήσει κάποια άλλα. Πιστεύω θα είναι ένα όμορφο ταξίδι με πολλές μετατροπές και πολλά vlog. Κυρίως γιατί αυτό το κανάλι θα περιβάλλεται από DIY, projects και vlogs. Είτε αυτό έχει να κάνει με κάποια μετατροπή πάνω στο αμάξι ή κάποια προσθήκη που δεν υπάρχει κανένας λόγος να γίνει, απλά μου αρέσει εμένα, ή από vlogs που πηγαίνουμε τα mini ταξιδάκια και κοντά και μακριά. Έλατε μαζί μου λοιπόν σε αυτό το ταξίδι και δείτε κι εσείς μαζί μου πώς είναι να έχεις και να συντηρείς ένα αμάξι του 2001 και το οποίο εγώ παρέλαβα σαν ψιλοχρέπη, και όταν λέω χρέπη εννοώ ότι είχε αρκετά προβλήματα όταν το πήρα, το οποίο το έχω φτιάξει στην πορεία. Και πώς είναι λοιπόν να έχεις ένα τέτοιο αμάξι και να έχεις ένα μικρόβιο να φτιάχνεις αμάξια και να προσθέτεις ή να φέρεις πράγματα τα οποία άλλες φορές κάνουν καλό, άλλες φορές κάνουν κακό. Είμαι ο Δημήτρης λοιπόν, αυτό είναι το on Steroids και αυτά για πρώτο βίντεο, και σε επόμενα βίντεο θα αναλύσουμε μαζί τι μετατροπές έχω κάνει μέχρι στιγμής, καθώς μέχρι σε αυτή τη φάση που έχω το αμάξι δεν έχω καταγράψει κάτι όσον αφορά το πώς ήταν το αμάξι όταν το πήρα στα χέρια μου και πώς είναι τώρα. Μείνετε μαζί μου λοιπόν σε ένα ταξίδι γεμάτο εκπλήξεις. Αυτά από μένα, του on Steroids. Είμαι ο Δημήτρης και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας.